Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Τσορμπατζόγλου Λεωνίδας και Μπόζος Δημήτρης από Τεχνολογιστική. Θα φτιάξουμε αυτό το βίντεο σήμερα για να σας δείξουμε πώς μπορούμε να καταχωρούμε έργα εντός της πλατφόρμας του OpsMeet ως εργολήπτες. Λεωνίδα. Καλησπέρα και από μένα. Σε πρώτη φάση θα πρέπει να πούμε ότι για να καταχωρήσουμε ένα έργο θα πρέπει να έχουμε προετοιμαστεί και να έχουμε όλα τα στοιχεία που χρειάζονται για την καταχώρηση. Θα δημιουργήσουμε δηλαδή κάποιους φακέλους με τα έργα που πρόκειται να περάσουμε, με όλα τα δικαιολογητικά που είναι απαραίτητα, όπως συμβάσεις, συμπληρωματικές, ΑΠΕ και τα λοιπά, τα οποία δεν μπορούμε να τα δούμε από κάποιο άλλο σημείο, εκτός από τα έντυπα τα οποία έχουμε από το παρελθόν, τα έντυπα ΑΒ, Γ για τα ιδιωτικά έργα και ούτω καθεξής. Τώρα, να τονίσουμε ότι τα πιστοποιητικά εμπειρίας μπορούν να καταχωρηθούν πλέον είτε από τους φορείς, είτε από εμάς. Μπαίνοντας μέσα στο φάκελο μέλους της εταιρείας μας, και ας υποθέσουμε ότι από την αρχική σελίδα μεταβούμε στο dashboard, στο μητρό του ΜΙΕΔΕ, θα δούμε ότι υπάρχει ο φάκελος μέλους μας, της εταιρείας μας. Στο κάτω του μέρος, εκτός από στοιχεία στελέχωσης, θα δούμε ότι υπάρχει και μια ενότητα εμπειρία. Από εδώ μπορούμε να δούμε αν η εταιρεία μας έχει ήδη καταχωρημένα έργα, τα οποία μπορούν να έχουν καταχωρηθεί είτε από τους φορείς, είτε μπορεί να έχουν μεταπτωθεί από το παλιό σύστημα, ειδικά αν έχουμε κάνει αναθεώρηση εντός των τελευταίων 4-5 ετών. Οπότε κάποια έργα μπορούμε να τα βρούμε έτοιμα. Τα έργα τα οποία υπάρχουν εδώ δεν χρειάζεται να επανακαταχωρηθούν, Λεωνίδα, σωστά? Θα πρέπει να καταχωρηθούν πάλι αν χρειάζεται να πάρουμε και εμπειρία των στελεχών. Γιατί αυτά που μπορεί να υπάρχουν μέσα καταχωρημένα μπορεί να είναι από προηγούμενες αναθεωρήσεις, τα οποία έχουν λυπή καταχώρηση και πιο πολύ το ποσό και το τίτλο του έργου μπορεί να βρείτε μέσα εκεί. Άρα τα παλιά πιστοποιητικά που στην ουσία εμφανίζονται εδώ και έχουν προέρθει από τη μετάπτωση από το παλιό σύστημα στο καινούριο, πιθανότητα αναφέρουν μόνο τον ανάδοχο, το τίτλο του έργου και το ποσό και το χρονικό διάστημα. Άρα στην περίπτωση αυτή δεν έχει αποδοθεί, δεν έχει μοιραστεί η εμπειρία στα ΜΕΚ ή στους επιβλέποντες της υπηρεσίας. Ακριβώς. Τότε και αυτό το λόγο θα πρέπει να ξαναδημιουργηθεί το έργο. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Βλέπουμε λοιπόν τι υπάρχει μέσα και εν συνεχεία, εφόσον θέλουμε να καταχωρήσουμε εμείς από την αρχική σελίδα, μεταβαίνουμε στην ενότητα έργα και η πρώτη ενέργεια στην οποία πρέπει να προβούμε είναι να κάνουμε μια αίτηση ώστε η ενότητα αυτή να ανοίξει. Στην αίτηση αυτή, την αίτηση καταχωρητή έργου, συμπληρώνουμε την επωνυμία και το αφημί της εταιρείας, ενώ στα δικαιολογητικά επισυνάπτουμε μια οποιαδήποτε σύμβαση της επιχείρησης σε PDF. Αποθηκεύουμε, υποβάλλουμε την αίτηση. Η αίτηση αυτή εγκρίνεται άμεσα, όπως το γνωρίζουμε, έτσι δεν είναι? Ναι, 1-2 μέρες. Το πολύ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχει γίνει έτοιμα και είναι ολοκληρωμένο. Συνεπώς, μας έχει ανοίξει η δυνατότητα να διαχειριστούμε τα έργα μας. Στη σελίδα διαχείριση έργων, το πρώτο που συναντούμε είναι μια μηχανή αναζήτησης. Στη μηχανή αυτή αναζήτησης μπορούμε να ανατρέξουμε στα καταχωρημένα εντός της πλατφόρμας έργα. Μπορούμε να επιλέξουμε αναζήτηση ανακατηγορία, αν πρόκειται για δημόσιο ιδιωτικό. Μπορούμε να δούμε αν το έργο το οποίο ψάχνουμε, ή μάλλον να επιλέξουμε ως κριτήριο το αν έχει καταχωρηθεί από το φορέα είτε από εμάς. Να αναζητήσουμε ανατίτλο έργου, ΑΔΑΜ, φορέα και ούτω καθεξής. Επίσης, στην τελευταία γραμμή της μηχανής αναζήτησης, μπορούμε να αναζητήσουμε εγκεκριμένα έργα δηλαδή τα οποία έχουμε καταχωρήσει εμείς και έχουν εγκριθεί από το φορέα, οπότε είναι οριστικοποιημένα. Έργα τα οποία έχουμε υποβάλει οριστικώς, πιστοποιώντας ότι οι πληροφορίες τις οποίες έχουμε καταχωρήσει είναι πλήρως πληρωμένες, ή έργα εξωτερικού. Να προχωρήσουμε στη δημιουργία ενός έργου. Πάμε να δημιουργήσουμε ένα έργο. Να ξεκαθαρίσουμε. Ίσως το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να γνωρίζετε είναι ότι μιλάμε για μία
για ένα burger menu στην ουσία, δηλαδή μιλάμε ότι σε κάθε παράταξη έχουμε τις διάφορες ενότητες, όλες αυτές οι ενότητες ή όσες μας αφορούν θα πρέπει να συμπληρωθούν σωστά και πλήρως, και αφού αυτό γίνει και είμαστε σίγουροι, πρέπει να επιστρέψουμε στην αρχική ενότητα περιγραφή και τότε και μόνο τότε να πατήσουμε το πλήρως συμπληρωμένες πληροφορίες έργου. Πατώντας αυτή την επιλογή, εμφανίζεται και ένας μοναδικός κωδικός, τον οποίο μπορούμε να αντιγράψουμε, να τον στείλουμε στο φορέα και ο φορέας με αυτόν τον κωδικό να μπει, να δει τι έχουμε καταχωρήσει, να συμπληρώσει, να τροποποιήσει ή ακόμα και να απορρίψει αυτό που έχουμε κάνει. Επειδή υπάρχει δυνατότητα να μπει στην αρχή ένας φορέας και να συμπληρώσει π.χ. μόνο τίτλο έργου και εν συνεχεία να μπούμε εμείς, υπάρχει, αφού ξεκινήσουμε να συμπληρώνουμε τις πληροφορίες, ενότητα εδώ, η οποία αφορά την ιστορικότητα. Τι εννοώ ιστορικότητα? Μπορούμε να δούμε τι έχει κάνει ο καθένας μας. Δηλαδή, τι έβαλα εγώ στην αρχή, τι άλλαξε ο φορέας, εν συνεχεία επανήλθα και ούτω καθεξής. Ωραία. Λοιπόν. Εκτός για τα έργα του εξωτερικού, δεν παράγεται κωδικός, γιατί είναι με ευθύνη του καταχωρητή. Δηλαδή του αναδόχου, ο οποίος καταχωρεί το έργο. Απλά αποδεικνύεται με τα δικαιολογητικά που θα υποβάλει. Άψογα. Επίσης να πούμε ότι αφού πατήσουμε το πλήρως συμπληρωμένες πληροφορίες, αφού έχουμε δηλαδή συμπληρώσει όλες τις υπόλοιπες ενότητες και επιστρέψουμε εδώ, από εκεί και πέρα αυτή η οριστική υποβολή δεν μπορεί να τροποποιηθεί από μέρους μας. Μοναδικός ο οποίος μπορεί να την τροποποιήσει είναι ο ίδιος ο φορέας. Ναι, κλειδώνει. Οπότε πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Επίσης να πούμε ότι κατά την καταχώρηση των πιστοποιητικών θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι καταχωρούμε όλα τα σχετικά χρονικά διαστήματα. Π.χ. αν ένα έργο έχει ξεκινήσει το 19 και έχει περαιωθεί το 23, πρέπει να καταχωρήσουμε το σύνολο των πληροφοριών που αφορούν αυτή την χρονική περίοδο. Γιατί το λέμε αυτό? Διότι αν κατά λάθος μπούμε και καταχωρήσουμε μόνο την εμπειρία του 21, βάζοντας ένα συγκεκριμένο Αδάμ εδώ, σωστά Λεωνιδά, και εν συνεχεία θέλουμε να μπούμε και να καταχωρήσουμε και το 22, το έργο θα έχει κλειδώσει. Θα πρέπει δηλαδή να επικοινωνήσουμε με το φορέα για να γίνει τροποποίηση από μέρους τους. Συνεπώς, μέσα εδώ στις επιμέρους ενότητες θα πρέπει σωστά να υποβληθούν το σύνολο των πληροφοριών και ανά έτος ή χρονική περίοδο και ανά κατηγορία όσο αφορά την εμπειρία, έτσι, κατηγορία έργου. Μέχρι τη χρονική περίοδο που έχουμε την πληροφορία. Ακριβώς. Ωραία. Να ξεκινήσουμε με ένα ενδεικτικό έργο. Ωραία, ας πάμε σε ένα δημόσιο έργο. Επιλέγουμε δημόσιο. Εδώ υπάρχουν κάποια πεδία τα οποία είναι υποχρεωτικά, όπως είναι Αδάμ. Το Αδάμ από μια χρονιά ξεκινάει το 19. Νομίζω από το 19, οπότε αν έχουμε πιστοποιητικά τα οποία δεν έχουν Αδάμ, βάζουμε μία παύλα ή γράφουμε δεν έχει. Ας υποθέσουμε ότι βάζουμε μία παύλα. Ακριβώς. Εδώ βάζουμε τον αριθμό πρωτοκόλλου της απόφασης ανάθεσης του έργου, βάζουμε ένα τυχαίο αριθμό. Ο τίτλος του έργου, τυχαία αποχέτευση Δήμου. Το ίδιο κάνουμε και στη σύντομη περιγραφή. Ο φορέας, η αναθέτουσα και προϊσταμένη αρχή και η διευθύνουσα υπηρεσία είναι στοιχεία είτε αναφέρονται σωστά στο πιστοποιητικό που έχει εκδώσει η υπηρεσία ή μπορούμε να ανατρέξουμε στην διακήρυξη όπου και εκεί γράφονται αναλυτικά τα στοιχεία των υπηρεσιών. Πολύ ωραία. Αφού φτάσουμε μέχρι εδώ, τονίζω, δεν πρέπει να πατήσουμε πλήρως συμπληρωμένες πληροφορίες έργου. Δεν είμαστε ακόμα έτοιμοι. Πρέπει να τρέξουμε σε όλες τις υπόλοιπες ενότητες και αφού είμαστε 100% σίγουροι να έρθουμε και να πατήσουμε ως επιλογή το πλήρως συμπληρωμένες πληροφορίες. Να κάνουμε μια αποθήκευση. Πρέπει να περάσουμε την αναθέτουσα αρχή. Ο οποίος είναι Δήμος. Και όταν οι πληροφορίες λοιπόν όσες είναι απαραίτητες έχουν συμπληρωθεί, μπορούμε να προχωρήσουμε σε αποθήκευση του έργου. Το έργο λοιπόν αποθηκεύεται εδώ, στην αρχική μας σελίδα, όπως θα δείτε, ακριβώς κάτω από τη μηχανή αναζήτησης. Και όπως θα δείτε μπορούμε να έρθουμε εδώ, να λάβουμε το έργο, να το κάνουμε download, μπορούμε να το επεξεργαστούμε, να το προβάλλουμε ή να δούμε το ιστορικό, αυτό που έλεγα πριν.
Δηλαδή, αν γίνονται αλλαγές από εμάς είτε την υπηρεσία του φορέα, θα δούμε εδώ ότι τα πεδία που είναι πράσινα αφορούν την τελευταία χρονολογικά ενέργεια και τα πεδία που είναι κίτρινα αφορούν την παλαιά ενέργεια. Εδώ έχουμε αρχική καταχώρηση, συνεπώς δεν έχουμε ιστορικότητα. Μπορούμε λοιπόν να ξαναμπούμε στο έργο πατώντας το εικονίδιο προβολή έργου. Συγγνώμη, πες μου, Λεωνίδα, θες να δούμε κάτι άλλο? Όχι, να πάμε στην επεξεργασία και όχι του προβολή. έργου. Χίλια συγγνώμη, ωραία. Οπότε έχουμε συμπληρώσει τις αρχικές πληροφορίες και προχωράμε για να καταχωρήσουμε τα στοιχεία ανάδοχου ή κοινοπρακτούντος. Οπότε έχουμε την προβολή αναδόχου, πατώντας μας βγάζει την αναζήτηση με τα στοιχεία του αναδόχου, αριθμό με ΕΠ, επωνυμία, αφημί. Μπορούμε να αναζητήσουμε και να επιλέξουμε τον ανάδοχο. Ωραία. Τι είναι το πεδίο μη καταχωρημένο αφημί, Λεωνίδα? Το μη καταχωρημένο αφημί είναι στην περίπτωση που είτε από τη μετάπτωση υπάρχει κάποιο πρόβλημα δηλαδή του προγράμματος και δεν βλέπει τον ανάδοχο, οπότε θα πρέπει να επικοινωνήσουμε με την υπηρεσία του Υπουργείου τη ΔΕΛΤΑ 24 ώστε να κάνει τη διόρθωση, αλλά μέχρι τότε μπορούμε να γράψουμε εδώ το αφημί, οπότε όταν θα διορθωθεί θα εμφανιστεί και η εμπειρία στο αφημί του αναδόχου. Επίσης αφορά εταιρείες οι οποίες δεν έχουν ακόμα εγγραφεί στο Μητρό και οι οποίες αναζητώντας τις εντός του Μητρό δεν θα βρούμε γιατί δεν έχουν αριθμό. Αυτό βέβαια σε περιπτώσεις που είναι ιδιωτικά τα έργα, όχι στα δημόσια. Ακριβώς. Σε εταιρείες δηλαδή οι οποίες δεν έχουν εγγραφεί στο ΜΙΕΔΕ και έως τώρα κατασκεύαζαν ιδιωτικά έργα και τώρα θέλουν να εγγραφούν. Ακριβώς. Ωραία. Αφού επιλέξουμε λοιπόν την εταιρεία μας, θα πάμε να καταγράψουμε, να επιλέξουμε τι είδος συμμετοχής είχαμε στο έργο. Ήμασταν σε ένωση εταιριών, κοινοπραξία, στην ουσία μιλάμε για το ίδιο πράγμα, ή κατασκευάσαμε το έργο αυτοτελώς. Ας υποθέσουμε ότι μιλάμε για ένα έργο που έχουμε κατασκευάσει αυτοτελώς, συνεπώς το ποσοστό συμμετοχής μας είναι στο 100%. Φυσικά, αν αυτό το έργο είχε ανάδοχο κοινοπραξία, τότε θα βάζαμε την κάθε εταιρεία με το ποσοστό συμμετοχής της. Πάμε να δούμε μια κοινοπραξία, να κάνουμε κάτι πιο σύνθετο. Ωραία. Ας πούμε ότι ο ανάδοχος αυτός ως μέλος της κοινοπραξίας έχει το 50%, συμπληρώνουμε και αποθηκεύουμε και κάνουμε αποθήκευση. Οπότε εμφανίζεται το ένα μέλος της κοινοπραξίας και κάνουμε προσθήκη αναδόχου για το δεύτερο μέλος. Με τον ίδιο τρόπο κάνουμε την αναζήτησή του. Και 50%. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται να το αποθηκεύσουμε, είναι σαφές. Όχι, πρέπει να βάλεις και το όνομα του άλλου αναδόχου. Ναι, θα προχωρήσουμε όμως με 100% και αυτοτελές, για χάρη παραδείγματος. Οπότε κάνουμε τροποποίηση της καταχώρησής μας, αλλάζουμε από κοινοπραξία σε αυτοτελές έργο. Και κάνουμε ανανέωση. Και ποσοστό συμμετοχής 100% ανανέωση. Η εγγραφή μας εμφανίζεται αποθηκευμένη εδώ. Μπορούμε να την τροποποιήσουμε ή να τη διαγράψουμε. Σε όλες τις περιπτώσεις υπάρχει τρόπος, υπάρχει επεξεργασία, οπότε και να κάνουμε κάποιο λάθος μπορούμε να το διορθώσουμε και να πατήσουμε ανανέωση. Πάμε στην επόμενη ενότητα, υπεργολάβη. Κατά τον ίδιο ακριβώς τρόπο, εφόσον υπάρχει εγκεκριμένος υπεργολάβος, μπορούμε να προχωρήσουμε στην προσθήκη του, τον αναζητούμε με τα στοιχεία του, εφόσον βρεθεί, κατεβαίνουμε στο κάτω μέρος της σελίδας και καταχωρούμε το διάστημα. Καταχωρούμε πρώτα την απόφαση ανάθεσης, το διάστημα και την αξία της υπεργολαβίας. Επισυνάπτουμε ως δικαιολογητικό την απόφαση της ανάθεσης υπεργολαβίας, ακόμη και το ίδιο το υπεργολαβικό. Και το υπεργολαβικό συμφωνητικό. Συμβάσεις. Στις συμβάσεις λοιπόν. Στις συμβάσεις ξεκινάμε από την αρχική, να καταχωρήσουμε την αρχική σύμβαση. Στην αρχική σύμβαση υπάρχει η αξία του εγγράφου όπως αναφέρεται στο έγγραφο της απόφασης και η ημερομηνία υπογραφής της σύμβασης. Αξία χωρίς ΦΠΑ πάντα. Η αξία πάντα πρέπει να είναι χωρίς ΦΠΑ. Ως επιλογή, ως αρχείο δηλαδή, επιλέγουμε τη σύμβαση αυτή που έχει υπογραφεί και κάνουμε αποθήκευση. Δεν να καταχωρήσουμε έναν ΑΠΕ. Ναι. Και να πούμε ότι μπορεί να καταχωρηθούν επίσης συμπληρωματικές συμβάσεις ή εφόσον υπάρχει ανακεφαλαιωτικός πίνακας,
το ποσό αυτό είναι και αυτό που επικρατεί, έτσι, εναντί όλων. Ναι, αν υπάρχει ΑΠΕ, καλό είναι να μην βάλουμε τις συμπληρωματικές συμβάσεις, γιατί δημιουργεί πρόβλημα στην άθρηση των ποσών και θα γίνει σίγουρα κάποιο λάθος. Ο ανακεφαλαιωτικός είναι αυτός που υπερισχύει όλων. Ωραία. Λεωνίδα, θέλεις να κλείσεις λίγο το κινητό? Λοιπόν, έστω ότι η ημερομηνία υπογραφής σύμβασης είναι 1η-1η-23. Να επιλέξουμε να βάλουμε αυτόν τον λογαριασμό ως δικαιολογητικό εφόσον υπάρχει και να αποθηκεύσουμε. Οπότε μπορείτε να δείτε και εδώ ότι έχει καταχωρηθεί ένας ανακεφαλαιωτικός πίνακας που αφορά το έργο μας με τη σχετική αξία χωρίς ΦΠΑ και την ημερομηνία υπογραφής της σύμβασης. Ως δικαιολογητικό έχει μπει ο σχετικός ανακεφαλαιωτικός. Μπορούμε και πάλι να επεξεργαστούμε την εγγραφή μας ή και να τη διαγράψουμε. Επόμενη ενότητα, τα οικονομικά στοιχεία. Στα οικονομικά στοιχεία, το πεδίο που είναι ανοιχτό για να περάσουμε είναι ο αρχικός προϋπολογισμός, έτσι όπως φαίνεται και στη σύμβαση, στη διακήρυξη. Οπότε τα υπόλοιπα στοιχεία είναι συμπληρωμένα, όπως η αρχική σύμβαση ή ο ΑΠΕ ή συμπληρωματικές συμβάσεις. Οπότε το σύνολο των συμβάσεων είναι 100, επικρατεί ο ΑΠΕ, έτσι, όπως είπαμε. Ακριβώς. Είναι 0 τα άλλα. Συμβατική χρόνη, υπογραφή της σύμβασης. Και το πέρα συμβάσεως, το προβλεπόμενο, βάσει της σύμβασης και αυτό. Η ημερομηνία περάτωσης των εργασιών, όταν έχει τελειώσει το έργο φυσικά, δεν συμπληρώνονται αυτά τα πεδία υποχρεωτικά παρά μόνο όταν έχει τελειώσει το έργο. Αν όντως το έργο έχει τελειώσει. Δεξιά, εφόσον υπάρχει πρωτόκολλο οριστικής ή προσωρινής παραλαβής, έτσι, επίσης καταχωρείται η ημερομηνία, ο αριθμός του πρωτοκόλλου και το είδος αν είναι προσωρινή ή οριστική παραλαβή. Μπορούμε να αποθηκεύσουμε, να ανανεώσουμε μάλλον, έτσι. Δεν υπάρχει αρχική σύμβαση. Ναι, είναι δικό μου λάθος, οπότε θα πρέπει να γυρίσω στις συμβάσεις. Είναι κάτι που μπορεί να συμβεί, έτσι. Να γυρίσω λοιπόν στις συμβάσεις. Έχω καταχωρήσει μόνο ανακεφαλαιωτικό. Και να επεξεργαστώ. Δεν μπορώ να γυρίσω εδώ. Μπορώ να επιλέξω εδώ αρχική σύμβαση. Επίσης 100 ευρώ. Και να αποθηκεύσω. Πολύ ωραία. Άρα ερχόμενο στα οικονομικά στοιχεία. Ανανέωση. Μπορώ πλέον να ανανεώσω. Αυτό. Άρα έχουμε ανανεώσει το έργο μας. Έχουμε φτάσει μέχρι το σημείο των οικονομικών στοιχείων. Το έργο μας είναι εδώ, στην αρχική σελίδα ενότητας των έργων. Και μπορούμε να συνεχίσουμε την επεξεργασία του πατώντας το κίτρινο στυλό. Ήμασταν στα οικονομικά στοιχεία, τα οποία έχουν καταχωρηθεί. Και τώρα θα πρέπει να προχωρήσουμε στην εμπειρία της επίβλεψης. Η εμπειρία επίβλεψης είναι ένα κομμάτι που αφορά καθαρά την αναθέτουσα υπηρεσία και τους επιβλέποντες που έχουν οριστεί στο έργο, οπότε τις πληροφορίες για τους επιβλέποντες μηχανικούς θα πρέπει να τις έχουμε ή από κάποιο παλιό πιστοποιητικό που μας έχει δώσει η ίδια υπηρεσία ή θα πρέπει η ίδια υπηρεσία να μας δώσει τα ονόματα των μηχανικών που θα μπουν, που παίρνουν εμπειρία με το αφημί τους. Και το αφημί τους βέβαια το ζητάμε γιατί οι περισσότεροι δεν έχουν Mac, οπότε η πλατφόρμα δεν μπορεί να κάνει αναζήτηση παρά μόνο των μηχανικών που έχουν Mac. Οπότε σε αυτή την περίπτωση πάμε στην προσθήκη εμπειρίας να το δούμε. Συμπληρώνουμε ένα αφημί, συμπληρώνουμε ένα αφημί. Επιλέγουμε το μηχανικό. Αν δεν έχει Mac πηγαίνουμε στο μη καταχωρημένο αφημί. Και καταχωρούμε ένα αφημί έτσι ώστε όταν με το καλό αποκτήσει Mac να μπει και να βρει την εμπειρία έτοιμη. Ωραία. Κατηγορία κατασκευής μελέτης. Εδώ επιλέγουμε την κατηγορία του έργου,
την απασχόληση ως επιβλέπων, ως λειτουργός και ως... Ως επιβλέπων, ως λειτουργός και ως εποπτεύων. Εποπτεύων. Στην ουσία επιβλέπων. Στην ουσία δεν έχει καμία διαφοροποίηση στο ποσό που θα του δώσουμε εμπειρία. Καταχωρούμε το διάστημα. Εδώ έχουμε μια... Πρέπει να το φέρουμε εδώ για να εμφανιστεί η ημερομηνία. Είπαμε ότι ήταν, ας υποθέσουμε ότι το διάστημα είναι 1η Πρώτου έως 31/12/23. Εδώ να πούμε στο χρονικό διάστημα ότι βάζουμε το χρονικό διάστημα που απασχολήθηκε ο επιβλέπων μηχανικός, γιατί μπορεί να είναι μικρότερο του ενός έτους. Μπορεί ένα έργο λοιπόν να έχει κατασκευαστεί, να έχει περιοθεί εντός 3 ετών, αλλά ο συγκεκριμένος επιβλέποντας έτσι, να έχει απασχοληθεί για μικρότερο χρονικό διάστημα. Σε κάθε περίπτωση το χρονικό διάστημα δεν μπορεί να ξεπερνάει το χρονικό διάστημα ως την περαίωση του έργου. Έχουμε βάλει λοιπόν εμπειρία επίβλεψης στο συγκεκριμένο μηχανικό για το διάστημα από 1η Πρώτου ως 31/12/23 και για την κατηγορία υδραυλικά. Σωστά? Ναι. Μπορώ να προχωρήσω σε καταχώρηση. 90, γιατί έχουμε βάλει και ποσό σύμβασης 90. Και φυσικά η εμπειρία δεν μπορεί να ξεπερνάει, οπότε εδώ θα πρέπει να διαγράψω την εμπειρία και να βάλω 10. Σωστά? Ένα λογικό ποσό αναλογικά με το σύνολο της σύμβασης. Εδώ συνεχίζει να μας ταλαιπωρεί. 10 ευρώ λοιπόν. Καταχώρηση. Σε περίπτωση που ο ίδιος μηχανικός έχει εμπειρία στην ίδια κατηγορία έργου για ένα επόμενο χρονικό διάστημα, π.χ. 1η Πρώτου ως 33 του 24, τότε θα πρέπει να προχωρήσουμε σε επιπλέον καταχώρηση. Το ίδιο θα συμβεί αν ο ίδιος μηχανικός, εκτός από την κατηγορία έργου υδραυλικά, έχει εμπειρία σε κάποια άλλη κατηγορία έργου, π.χ. οδοποιία. Ναι, αν το έργο έχει παραπάνω από μία κατηγορία και ο ίδιος μηχανικός είναι και στις δύο κατηγορίες αυτές, τον αφορούν δηλαδή, καταχωρούμε και τις δύο κατηγορίες πριν κάνουμε την αποθήκευση. Όταν ολοκληρώσουμε από έναν μηχανικό, ολοκληρώσουμε την καταχώρηση, τότε κάνουμε αποθήκευση και πηγαίνουμε στον επόμενο. Εντάξει, εδώ δεν έχουμε επόμενο, οπότε έστω ότι ήταν ένας επιβλέποντας μηχανικός, ο οποίος θα πάρει αυτή την εμπειρία. Τώρα όσον αφορά τα διαστήματα, Λεωνίδα. Τώρα τα χρονικά διαστήματα, αυτά που αναφέρει στο προεδρικό διάταγμα, είναι ότι πρέπει να εμφανίζονται ανά έτος ή το λιγότερο ανά εξάμηνο. Κατά παρέκκληση αυτών μπορεί να χρησιμοποιήσεις και μεγαλύτερο χρονικό διάστημα του ενός έτους ως μία εγγραφή, αρκεί να είναι μέσα στα όρια της πενταετίας που θα χρησιμοποιήσεις. Άρα, εμείς συνιστούμε ότι όσο αφορά τα νεότερα πιστοποιητικά, π.χ. αυτά που θα βγάλουμε τώρα για το 24, οι εταιρείες, καλό είναι να τα φτιάξουμε ετήσια, δηλαδή να τα κάνουμε με τέτοιο τρόπο, ώστε να φαίνεται ανά έτος και η εμπειρία των επιβλεπόντων και η εμπειρία των κατασκευαστών, των ΜΕΚ και ούτω καθεξής. Όμως για παλιότερα πιστοποιητικά... Επειδή υπήρχαν παλιότερα πιστοποιητικά που είχαν ίσως όλο το έργο, ήταν δηλαδή πέραν του ενός έτους και η υπηρεσία έχει καταγράψει σαν χρονικό διάστημα την αρχή της σύμβασης μέχρι το τέλος της σύμβασης. Είχε 1η Εβδόμου του 20 με 33 του 23. Είναι, δηλαδή δεν διαχωρίζονται ανά έτος. Ναι, το περνάμε όλο το διάστημα. Όλο το διάστημα από έως. Ωραία. Πάμε στην εμπειρία κατασκευής που είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα με την εμπειρία επίβλεψης και αφορά τα δικά μας πλέον στελέχη. Επιλέγουμε λοιπόν εδώ το μηχανικό μας και πάλι. Και σε αυτή την περίπτωση υπάρχει δυνατότητα, εφόσον δεν μπορούμε να τον βρούμε, δεν έχει ακόμα ΜΕΚ, να προσθέσουμε ένα μη καταχωρημένο αφημί. Ωραία. Και επιλογή κατασκευής, η κατηγορία υδραυλικά, κατασκευή ή ενασχόληση σαν εργοταξιάρχης. Είναι το ίδιο, δεν υπάρχει παλιότερα. Το λάθος που κάνανε στα πιστοποιητικά είναι να δίνουν όλο το ποσό του έργου στον εργοταξιάρχη
και να μοιράζουν το ίδιο ποσό της εμπειρίας της εταιρείας και στους μηχανικούς, πράγμα που ήταν λάθος. Και εργοταξιάρχης και οι υπόλοιποι επιβλέποντες του αναδόχου που παίρνουν εμπειρία κατασκευής μοιράζονται το συνολικό ποσό της αναδόχου εταιρείας. Το ίδιο συμβαίνει και με τους επιβλέποντες. Εδώ θα περάσουμε για το ίδιο έτος, περάσαμε μια εμπειρία και σε άλλη κατηγορία έργου και μπορούμε να περάσουμε και για... Μην δίνετε βάση στα ποσά τα οποία γράφουμε, τα συμπληρώνουμε μόνο και μόνο για να βλέπετε τα πεδία συμπληρωμένα. Και επίσης για να δείτε ότι εδώ, για να ολοκληρώσουμε την εγγραφή, βλέπετε ότι στο ίδιο έτος έχουμε κάνει εγγραφή και για 2 διαφορετικές κατηγορίες έργου και έχουμε έρθει και σε επόμενο έτος και έχουμε δώσει και πάλι εμπειρία στην κατηγορία υδραυλικά. Άρα, για να καταχωρήσουμε σωστά την εμπειρία είτε επίβλεψης των επιβλέποντων είτε των μηχανικών μας, θα πρέπει να πάμε και ανά κατηγορία έργου και ανά έτος και να είναι πλήρης καταχώρηση. Σωστά. Ωραία, ας αποθηκεύσουμε εδώ. Οπότε αποθηκεύοντας θα δούμε εδώ ότι στο συγκεκριμένο πολιτικό μηχανικό έχει αποδοθεί εμπειρία το 2023 για τις κατηγορίες υδραυλικά και οδοποιία τα ποσά αυτά, καθώς και για το μικρό αυτό διάστημα του 24 επίσης εμπειρία στα υδραυλικά. Το σύνολο της εμπειρίας φαίνεται εδώ. Να πούμε επίσης ότι η συνολική εμπειρία επίβλεψης, εμπειρία κατασκευής και στη συνέχεια εμπειρία του αναδόχου θα πρέπει να είναι ίδια. Σαν σύνολο. Αγνοούμε την κατηγορία εμπειρία μελέτης, δεν μας αφορά συγκεκριμένη περίπτωση και μεταβαίνουμε στην εμπειρία. Αλλά συμπληρώνεται κατά τον ίδιο τρόπο. Συμπληρώνεται ακριβώς κατά τον ίδιο τρόπο. Εμπειρία νομικών προσώπων. Εδώ, Λεωνίδα, έχεις δει και μου έχεις πει ότι συνήθως γίνονται λάθη από τους φορείς που καταχωρούν τα έργα. Κάπου εδώ μπερδεύονται. Ναι, υπάρχουν πολλοί οι οποίοι βλέποντας αυτό το σημείο δεν καταλαβαίνουν ότι αφορά αναδόχους. Οπότε μπορεί να μην καταχωρήσουν σε αυτό το πεδίο στοιχεία και να μην εμφανίζεται η εμπειρία στο προφίλ της εταιρείας. Άρα η εμπειρία νομικών προσώπων είναι η εμπειρία μας ως εργολήπτες της εταιρείας μας, έτσι. Άρα κάποιοι φορείς μπαίνουν και καταχωρούν την εμπειρία των επιβλεπόντων και την εμπειρία κατασκευής των μηχανικών και αγνοούν και δεν συμπληρώνουν το συγκεκριμένο πεδίο. Ναι, σωστά. Ωραία. Προσθήκη εμπειρίας λοιπόν. Εδώ έχουμε ήδη μια συγκεκριμένη εταιρεία. Υπάρχει και εδώ η δυνατότητα με καταχωρημένο αφημί. Ναι. Λεωνίδα, εδώ. Εδώ επιλέγουμε την κατηγορία του έργου, όπως κάναμε και στην περίπτωση του επιβλέποντα και του μηχανικού από την πλευρά της εταιρείας. Πάμε υδραυλικά, το ποσό είχαμε βάλει ότι είναι 100 ευρώ. Ότι είναι 90 ευρώ. Κατασκευαστική εμπειρία και το χρονικό διάστημα 1η Πρώτου 31 σωμένα. Κατέβουμε λίγο πιο κάτω. Καταχώρηση. Ωραία. Έχουμε καταχωρήσει λοιπόν και την εμπειρία της εταιρείας. Εδώ φυσικά μπορούμε να καταχωρήσουμε όπως και στους μηχανικούς επιβλέποντες και τα ΜΕΚ της εταιρείας μας. Μπορούμε να καταχωρήσουμε και διαφορετικές κατηγορίες έργων για το ίδιο χρονικό διάστημα ή μπορούμε να καταχωρήσουμε και την εμπειρία σε διάφορες κατηγορίες έργων σε άλλο χρονικό διάστημα, π.χ. στο 24 ή στο 25 αν υπάρχει. Ωραία. Η εμπειρία που γίνεται ανακατηγορία έργου, δηλαδή ένα έργο το οποίο έχει πάνω από μία κατηγορίες έργου, δεν μπαίνουν στην τύχη, μπαίνουν με βάση τις εντολές πληρωμής που δίνονται που εκδίδονται από τις αναθέτουσες υπηρεσίες, που υπάρχει αναλυτικός πίνακας των εργασιών για την κάθε κατηγορία έργου. Οπότε δεν το βάζουμε κατά προσέγγιση, γιατί υπάρχουν συγκεκριμένα ποσά που αφορούν τις κατηγορίες αυτές. Ναι.
Σε κάθε περίπτωση τον τελευταίο λόγο τον έχει η αναθέτουσα να διορθώσει αν χρειάζονται διορθώσεις ανακατηγορία έργου. Όσον αφορά την ποσόστοση ανακατηγορία έργου. Ακριβώς. Ωραία. Άρα λοιπόν στην εμπειρία νομικών προσώπων και αυτό έχουμε αποθηκεύσει και πάλι μπορούμε να δούμε την εμπειρία μας, μπορούμε να την επεξεργαστούμε και να τη διαγράψουμε. Δικαιολογητικά. Στα δικαιολογητικά, ιδιαίτερα στα δημόσια έργα, δεν χρειάζεται να βάλεις κάποιο δικαιολογητικό επιπλέον, παρά μόνο αν θέλεις να χρησιμοποιήσεις ένα προηγούμενο πιστοποιητικό το οποίο σε έντυπο Α και Β που έχει εκδώσει η αναθέτουσα και είναι και τα ποσά και τα χρονικά διαστήματα ταυτίζονται. Αν υπάρχει δηλαδή κάποια διαφορά στα πιστοποιητικά με αυτά που έχουν καταχωρηθεί στην πλατφόρμα, καλό είναι να μην το βάζουν το πιστοποιητικό αυτό. Στα ιδιωτικά έργα είναι που χρειάζεται να μπουν δικαιολογητικά, όπως οι υπεύθυνες δηλώσεις του νομίμου εκπροσώπου του φορέα ή του επιβλέποντα μηχανικού και του επιβλέποντα μηχανικού. Οι υπεύθυνες δηλώσεις αυτές θα αναφέρουν ότι τα στοιχεία που καταχωρήθηκαν είναι αληθή ή κάποιο άλλο κείμενο που να αναφέρει ποιος είναι ο ανάδοχος ή το ποσό της σύμβασης και τις εργασίες που έχουν γίνει. Καθώς και το χρονικό διάστημα. Ναι, και το χρονικό διάστημα εκτέλεσης των εργασιών. Οι υπεύθυνες δηλώσεις πρέπει να έχουν γνήσιο υπογραφής. Επίσης, εκεί οπωσδήποτε για τα ιδιωτικά έργα θα πρέπει να μπουν τα τιμολόγια παροχής υπηρεσιών, ιδιαίτερα για τις περιπτώσεις αντιπαροχής που χρησιμοποιούν υλικά οι εταιρείες, όλα τα τιμολόγια υλικών πρέπει να μπουν στα δικαιολογητικά. Από εκεί και πέρα για διάφορες άλλες φύσεως ιδιωτικά έργα, π.χ. φωτοβολταϊκά. Θα πρέπει να αποδείξουμε πώς ξεκίνησε το έργο και πώς τελείωσε με τα απαραίτητα έγγραφα, όπως οι εγκρίσεις ή αν υπάρχει να υπάρχει ηλεκτροδότηση αν πρόκειται για οικοδομή, οικοδομική άδεια και διάφορα τέτοια στοιχεία που δείχνουν ολοκληρωμένο το έργο. Πολύ ωραία. Να μιλήσουμε λίγο για την πενταετία. Ήθελα να επισημάνω σε αυτό ότι εδώ αν είναι οικοδομή και δεν έχει τελειώσει ακόμα ή γενικά δεν χρειάζεται να έχει τελειώσει ένα έργο για να δημιουργήσουμε ένα πιστοποιητικό. Το κάνουμε μέχρι την ημερομηνία εκεί που έχουμε την πληροφορία, που υπάρχουν τα τιμολόγια και καλύπτουν το έτος που ενδιαφερόμαστε. Π.χ. μέχρι 31/12/24, άσχετα αν το έργο συνεχίζεται και εντός του 25. Ωραία. Να πάμε στην πενταετία. Θες να συμπληρώσεις κάτι για τα δικαιολογητικά? Ήθελα να πω για τις αναθέτουσες υπηρεσίες, οι οποίες είναι αυτές που θα εγκρίνουν το έργο που καταχωρούμε. Έχουν δύο τρόπους για να μπουν στην πλατφόρμα και πρέπει να πάρουν ρόλο φορέα, είτε είναι επιβλέποντες ορισμένοι, είτε είναι επιβλέποντες που έχουν οριστεί στο έργο και μπαίνουν με τους δικούς κωδικούς ή αν έχουν κωδικούς δημόσιας διοίκησης, ή από εξουσιοδοτημένο υπάλληλο της αναθέτουσας, ο οποίος θα πρέπει να προσκομίσει σαν δικαιολογητικό και την εξουσιοδότηση για να χρησιμοποιήσει δηλαδή τους κωδικούς δημόσιας διοίκησης της αναθέτουσας. Θα μπορούσε και με τους δικούς του κωδικούς με εξουσιοδότηση να μπει, με τους δικούς του κωδικούς τάξης, γιατί? Όχι. Ο εξουσιοδοτών θα πρέπει να μπει με τους κωδικούς της αναθέτουσας. Εξουσιοδοτημένος, ναι. Ναι. Ωραία. Αυτά, αν θέλεις να προχωρήσεις κάτι. Για την πενταετία θέλω να πούμε. Η πενταετία αυτή που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μέχρι νεοτέρας, δηλαδή δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια διευκρινιστική εγκύκλιος, αν θα βγει ποτέ αυτή η διευκρινιστική εγκύκλιος. Πάντως μέχρι στιγμής η τελευταία πενταετία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι από το 20 έως το 24, εφόσον έχουμε
περάσει στο 2025 και η αίτηση που θα κάνουμε επανάκρισης θα είναι μέσα στο 2025, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη πενταετία. Ή μπορούμε να μεταβούμε σε ένα άλλο χρονικό διάστημα που, για να χρησιμοποιήσουμε δηλαδή και κομμάτι του 25, αφαιρώντας κομμάτι του 20. Τώρα, καλού κακού, εμείς προτείνουμε να εισαχθούν και τα πιστοποιητικά που δεν υπάρχουν στην πλατφόρμα και του 19, γιατί μπορεί να υπάρξει μια διευκρινιστική εγκύκλειος που να μας το επιτρέψει αυτό. Δεν το γνωρίζουμε. Ναι, αλλά... άλλωστε είναι μια πληροφορία η οποία έχει και άλλα στοιχεία, όπως είναι οι εμπειρίες των μηχανικών, οι οποίες είναι και αυτές απαραίτητες. Να πούμε για τους μηχανικούς οι οποίοι θέλουν να λάβουν εμπειρία από την 1η Πέμπτου του 24 και μετά, δεν μπορούν να υποβάλουν αιτήσεις με πιστοποιητικά σε έντυπη μορφή. Θα πρέπει να περαστούν στο OPSMITE, άρα δηλαδή θα πρέπει να απευθυνθούν στις αναθέτουσες υπηρεσίες για να περάσουν τα παλαιότερα έργα. Δεν έχει σημασία ποιας χρονιάς είναι, αρκεί να έχει τη διάθεση και η υπηρεσία να εξυπηρετήσει, αλλιώς μπαίνεις ως καταχωρητής, το περνάς και το εγκρίνει η υπηρεσία. Στην ουσία δηλαδή αυτό που κάνουμε είναι για τα έργα τα οποία δεν έχουν καταχωρηθεί στην πλατφόρμα ή για τα έργα τα οποία έχουν καταχωρηθεί στην πλατφόρμα αλλά δεν έχουν επαρκή πληροφορία και για την αναβάθμιση των υποκείμενων ΜΕΚ να καταχωρηθούν με βάση το έντυπο πιστοποιητικό που έχουμε μπροστά μας. Π.χ. όλες οι εταιρείες για το 2022 έχουν θεωρητικά, έτσι τουλάχιστον οι τρίτες και πάνω, έχουν έντυπα πιστοποιητικά. Στην ουσία κάνουν μια αναπαραγωγή εντός της πλατφόρμας. Ακριβώς. Για τα νέα έργα, ότι αυτά είναι από 1η έως 31 εκεί, όπως ανέφερε στην αρχή, θα πρέπει να έχουμε μπροστά μας συμβάσεις, συμπληρωματικές, ΑΠΕ και με βάση τις πιστοποιήσεις να συντάξουμε τα πιστοποιητικά εμπειρίας που αφορούν και τους επιβλέποντες και τους μηχανικούς του ΜΕΚ μας και φυσικά τις εταιρείες μας συνολικά για το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Στην ουσία όλα αυτά γίνονται κατά παρέκκληση, γιατί ο νόμος αναφέρει ότι τα πιστοποιητικά των έργων τα περνούν οι αναθέτουσες υπηρεσίες. Παρά όλα αυτά, επειδή υπάρχει μεγάλος όγκος πιστοποιητικών που πρέπει να περαστούν και δεν έχει το ανάλογο προσωπικό, δεν υπάρχει ανάλογο προσωπικό για να τα καταχωρήσει, δίνεται αυτή η δυνατότητα ώστε οι ίδιοι ανάδοχοι να περνούν τα έργα και να τα εγκρίνουν, γίνεται πιο εύκολη η διαδικασία. Αυτό δεν σημαίνει ότι πάβει να έχει την ευθύνη η αναθέτουσα υπηρεσία. Οπότε, αν έχετε συμπληρώσει ένα πιστοποιητικό μέχρι τέλος του 24, από εκεί και πέρα, αν συνεχίζετε το έργο και μετά το 24, θα πρέπει να το αναλάβει η αναθέτουσα υπηρεσία να το συμπληρώσει. Πολύ καλά. Εφόσον λοιπόν έχουμε συμπληρώσει όλο αυτό το μενού εδώ που αναπτύσσεται κάθετα όσο αφορά το έργο και είμαστε απολύτως βέβαιοι ότι τα στοιχεία που έχουμε καταχωρήσει είναι σωστά και πλήρη, τότε και μόνο τότε μπορούμε να έρθουμε και να τικάρουμε το πεδίο πλήρως συμπληρωμένες πληροφορίες έργου, το οποίο εμείς δεν θα κάνουμε φυσικά τώρα, γιατί είναι ένα mock έργο το οποίο δεν θέλουμε να καταχωρηθεί. Αφού πατήσουμε αυτό το κουμπί, μας εμφανίζεται ένας μοναδικός κωδικός, τον οποίο μπορούμε να κάνουμε copy-paste. Τον οποίο οπωσδήποτε πρέπει να κάνετε copy-paste, γιατί αν το συμπληρώσετε κάπου και χαθεί αυτή η πληροφορία, δεν μπορείτε να ανατρέξετε πουθενά να το βρείτε. Και υπάρχει και λειτουργικότητα στο μήνυμα που βγαίνει για να γίνει αντιγραφή. Αυτό το κωδικό μπορείτε να το στείλετε στην αναθέτουσα φορέα και ο φορέας να μπει με τους κωδικούς του, να δει τι έχετε καταχωρήσει και όπως είπαμε, είτε να τροποποιήσει, είτε να αποδεχτεί, είτε και να απορρίψει. Ανανέωση των πληροφοριών μας και ξαναβγαίνουμε έξω στο γενικό μενού έργα, στην ενότητα, όπου έχουμε πάνω τη μηχανή αναζήτησης και κάτω όλα τα καταχωρημένα μας έργα. Λεωνίδα, στην περίπτωση που εδώ, που είναι ένα παράδειγμα, δούμε 50 έργα και τύχει ένα έργο που θα μπούμε να καταχωρήσουμε για να στείλουμε τον κωδικό στην υπηρεσία να υπάρχει και μεταπτωμένο από την υπηρεσία, δηλαδή το ίδιο έργο να υπάρχει 2 φορές. Μπορούμε να κάνουμε επιλογή. Ναι, βεβαίως. Επιλέγεις όταν θα πας να κάνεις αίτηση στο τμήμα 2 για να
πάρεις την εμπειρία που θα χρησιμοποιήσεις για την επανάκριση, δεν θα επιλέξεις αυτό που έχει τις μικρότερες πληροφορίες παρά αυτό που έχει συμπληρωθεί, που είναι ολοκληρωμένο. Πολύ καλά. Λεωνίδα, κάτι που ξεχάσαμε να πούμε που είναι άξιο αναφοράς? Όχι, το βίντεο αυτό θα είναι στη διάθεσή σας, οπότε αν έχετε κάποιες απορίες ή αν έχετε κάποια σχόλια που μπορούν να βοηθήσουν περισσότερο τη διαδικασία, είμαστε στη διάθεσή σας και να απαντήσουμε σε αυτά και να τα σχολιάσουμε. Άψογα. Καλή Σαρακοστή. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα.